του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης της υπατός κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. For this holy house and for those who render it with faith, reverence, and the fear of